Αφόρητη είναι τις τελευταίες ημέρες η κατάσταση στην περιοχή γύρω από το λιμάνι του Βόλου, όπου γίνεται φορτοεκφόρτωση χίδινση ταριού με αποτέλεσμα να έχουν πνιγεί στη σκόνη τα γύρω σπίτια και καταστήματα στην παρακείμενη στοά της Χθιαγοράς. Αντιμετωπίζουμε μεγάλο πρόβλημα και βλέπουμε ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον από κανέναν. Και εκτός ότι σκουπίζουμε και σφουγγαρίζουμε όλη μέρα, νομίζω ότι το πρόβλημα δεν στέκεται μόνο εκεί, αλλά είναι και πρόβλημα υγείας πλέον. Δεν ξέρουμε τι είναι όλα αυτά που εισπνέουμε και τι κακό μπορούν να κάνουν. Αλλά θα θέλαμε κάποιος επιτέλους να πάρει μέτρα. Γιατί αυτό το πρόβλημα είναι χρόνια, δεν είναι τώρα. Οι καταστηματάρχες είναι ανάστατοι, καθώς βρίσκονται αντιμέτωποι με μια απελπιστική κατάσταση που δεν ξέρουν πώς να αντιμετωπίσουν. Όπως λένε, όλη την ημέρα είναι με μια σκούπα στο χέρι, ώστε να καθαρίσουν τα καταστήματά τους από τη σκόνη της εκφόρτωσης. Δεν μπορεί όμως να συνεχίζεται αυτή η κατάσταση. Όχι, και εμείς τώρα δεν ξέρουμε σε ποιον απευθυνθούμε. Καθαρίζετε, σκουπίζετε, ξεσκονίζετε, δηλαδή και κάθε μέρα είναι έτσι. Τα αυτοκίνητά μας είναι συνέχεια. Πάμε να το δώσουμε στον πελάτη και είναι γεμάτο στάρι. Το σιτάρι, η σκόνη, αυτή είναι στρώμα στα μαγαζιά σας. Στρώμα. Συγκεκριμένα θα έπρεπε να δείτε το πρωί που σκούπιζα. Πραγματικά λέω, δεν ξέρω τι να πω. Δυστυχώς δεν είναι η πρώτη φορά και από ό,τι φαίνεται ούτε και η τελευταία που η φορτοεκφόρτωση χύθιν φορτίων στο εμπορικό λιμάνι του Βόλου και συγκεκριμένα στον προβλήτα Σιλό γίνεται με το συγκεκριμένο τριτοκοσμικό τρόπο, χωρίς μέτρα προφύλαξης από τη σκόνη που πνίγει κάθε τόσο ένα μεγάλο τμήμα της πόλης και ιδίως στη συνοικία του παλιού λιμεναρχείου, όπου έχουν καταγραφεί δεκάδες περιστατικά θανάτων από καρκίνο τα τελευταία χρόνια. Κάθε φορά που συμβαίνει αυτό το πράγμα έχουμε βήχα όλοι εδώ πέρα γύρω. Ο καθένας, άλλος δύσπνοι, άλλος βήχα. Οπότε καταλαβαίνω ότι στην υγεία μας βαράει. Τώρα από εκεί και μετά είναι όντως βρωμιά. Παντού. Μπαίνει μέσα στο μαγαζί, μπαίνει παντού. Είστε με τη σκούπα όλη μέρα, έτσι. Και με τη σκούπα όλη μέρα και δεν είναι και. Συμβαίνει τρεις φορές το χρόνο, τέσσερις τουλάχιστον από δύο-τρεις μέρες. Όταν θα έρθει δηλαδή πλέον να φορτώσει, να ξεφορτώσει, εσύ είναι αυτή η κατάσταση. Τι είναι αυτό, σιτάρι, είπες. Συντάρια. Άλλες φορές έχει σκόνη από κάτι από άλλο είδους προϊόντα. Όλα τα χίδιν φορτία, εμείς τα αναπνέουμε στο τέλος. Τρώμε εδώ πέρα, έτσι όπως είναι.